Αγγλίδης εδώ και περίπου 10 λεπτά βρίσκονται στον αγωνιστικό χώρο, προσπαθούν να τους αποθήσουν και να τους βγάλουν εκτός γήπεδου προκειμένου να διεξαχθεί κανονικά ο αγώνας. Δυστυχώς πολύ άσχημες καταστάσεις, δεν χρειάζεται να το πω και να το επισημάνω εγώ όλα όσα διαδραματίζονται εδώ και περίπου 35 λεπτά στο παρκέ, στον αγωνιστικό χώρο του γηπέδου του Ελληνικού. Οι αγώνες πρέπει να γίνονται με παρουσία των παικτών και όχι φυσικά αστυνομικών του Ελληνικού. Γύρω στις 4:25 ενημερώθηκε και ο επικεφαλής της αστυνομικής δύναμης που βρίσκεται εδώ στο γήπεδο του Ελληνικού και γύρω ένα λεπτό πριν συνδεθούμε εισέβαλαν στον αγωνιστικό χώρο και οι μονάδες αποκατάστασης της τάξης. Όπως βλέπουμε δυστυχώς υπάρχουν και κάποια σπροξήματα, κάποια μικροεπισόδια. Ας ελπίσουμε να μην επεκταθούν όλα αυτά. Οι παίκτες, τα μέλη μάλλον του ΨΑΚ παραμένουν ενωμένοι στην πλευρά του γηπέδου. Τώρα προσπαθούν να τους αποθήσουν οι μονάδες των ΜΑΤ. Υπάρχουν και παίκτες της ΑΕΚ μέσα σε αυτό το πλοιό. Διακρίνω τον αρχηγό της ΑΕΚ, τον Περικλή Δορκοφίκη, και λίγο πιο πέρα υπάρχουν και οι υπόλοιποι, ο Δήμος Τικούρης και ο πρόδρομος Νικολαίδης ακριβώς πίσω από τον Δορκοφίκη. Τώρα πηγαίνουν και οι παίκτες του Ίκαρου, διακρίνω τον Φαλέκα και τον Καλαμπόκη, οι οποίοι ζητούν από την αστυνομία, αν καταλαβαίνω από τις κινήσεις τους, να μην χρησιμοποιήσουν βία. Για να πάμε στον Αργύρη Σταφανόπουλο που είναι στον αγωνιστικό χώρο. Αργύρη. Καλησπέρα. Αυτό ακριβώς για να ζητούν και οι παίκτες του Ίκαρου και οι παίκτες της ΑΕΚ, να βγουν η αντιπροσωπεία του ΨΑΚ έξω, αλλά χωρίς να χρειαστεί βία, μόνο να βγουν έξω, να τους συνοδεύσουν δηλαδή έξω. Κάτι τέτοιο όμως, Αργύρη, το οποίο όπως συνεχίζουμε να βλέπουμε στους δέκτες μας δεν είναι εφικτό. Παραμένουν, έχουν κάνει μια ανθρώπινη αλυσίδα, έχουν πιαστεί αγκαζέ ο ένας με τον άλλον, έχουν κάνει ένα πυρήνα. Παραλαμβάνω, είναι περίπου 20 μέλη του ΨΑΚ στον αγωνιστικό και 30. Και καλό θα είναι να παραμείνουμε στην ζωντανή μας σύνδεση για να δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτή η, όπως και να έχει, άσχημη κατάσταση. Δεν ξέρω, Αργύρη, το φύλλο αγώνας έχει συνταχθεί κανονικά. Δεν ξέρω, Αργύρη Σταφανόπουλο, με ακούς? Σε ακούω, ναι. Το φύλλο αγώνας έχει συνταχθεί κανονικά με τους παίκτες και των δύο ομάδων. Βεβαίως, και οι δύο ομάδες είναι γραμμένες κανονικά, ο κάθε παίκτης με το νούμερο του στη θέση του. Μάλιστα. Ενώ συνεχίζεται η προσπάθεια των ΜΑΤ να βγάλουν από τον αγωνιστικό χώρο τα μέλη του ΨΑΚ. Βλέπουμε και κάποια υψωμένα χέρια. Εδώ ο πρόδρομος Νικολαίδης προσπαθεί να σταματήσει τα ΜΑΤ από το να χρησιμοποιήσουν βία. Χτύπησε τώρα κατά λάθος από κάποια σπίδα. Εδώ ο Περικλής Δορκοφίκης, ο αρχηγός της ΑΕΚ, μαζί με τον πρόδρομο Νικολαίδη, συνομιλούν με τον επικεφαλής της αστυνομικής δύναμης που βρίσκεται εδώ στο γήπεδο του Ελληνικού. Φαντάζομαι ότι συνομιλεί με κάποιον εκπρόσωπο του ΕΣΑ και αμέλησα να σας πω ότι υπάρχει και εισαγγελέας στο γήπεδο, ο οποίος επιβλέπει όλα τα γεγονότα. Ήταν αυτός άλλωστε που ζήτησε την επέμβαση των ΜΑΤ στον αγωνιστικό. Αυτή άλλωστε ήταν και η εντολή που είχε δοθεί από χθες από την διοργανώτρια αρχή, από τον Ισάκη δηλαδή, προς τους διαιτητές. Οι διαιτητές θα ήταν αυτοί που θα ζητούσαν όπου και όταν χρειαζόταν την επέμβαση λόγω ύπαρξης στην δεύτερη εξαγωγή ενός αγώνα. Είδαμε και στην μία πλευρά εδώ οι παίκτες, οι ξένοι παίκτες βλέπουν νέα προσπάθεια από τις μονάδες αποκατάστασης της τάξης να αποθήσουν τους εκπροσώπους του ΨΑΚ. Υπάρχουν και λιγοστήνη, αλήθεια, φίλοι της ΑΕΚ στις εξέδρες του γηπέδου του Ελληνικού. Δεν πρέπει να είναι πάνω από 200-300 άτομα. Όταν εισέβαλε μάλλον η αντιπροσωπεία του ΨΑΚ στον αγωνιστικό χώρο, υπήρχαν κάποια μεμονωμένα βέβαια
εκδραστικά συνθήματα κατά του Προέδρου του ΨΑΚ, του Λάζαρου Παπαδόπουλου, χωρίς όμως να δοθεί ούτε απάντηση από τον Λάζαρο Παπαδόπουλο της προσωπικής του σελίδας, ανακοίνωσε ότι σταματάει να αγωνίζεται με την φανέλα του ΠΑΟΚ. Σε ληξία μαρτυρίας για όσα έγιναν χθες. Τώρα από ό,τι βλέπω οι παίκτες του ΨΑΚ αποχωρούν